σε κάτι παραπάνω από το σημερινό παιχνίδι, το πρώτο τη φετινή αγωνιστική περίοδο. Ξεκινήσαμε το παιχνίδι πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι βγήκαμε πολύ σωστά στο ξένα. Κόντρα στη ροή του αγώνα σε μια στιγμή φάση. Δεν αντιδράσαμε σωστά και ο αντίπαλος προηγήθηκε εκεί. Χάσαμε λίγο την ψυχραιμία μας. Είχαν κάποια νεύρα και χάσαμε μια συγκέντρωση του παιχνιδιού. Στη συνέχεια πάλι σε ένα πολύ καθοριστικό σημείο στο 45, πάλι από μια στιγμένη φάση ενώ είχαμε κάτω τη μπάλα εμείς, έγινε ένα χαζό φάουλ και δεχτήκαμε ένα πέναλτι γκολ πάλι στο ίδιο στυλ. Οπότε καταλαβαίνετε ότι η υπόθεση του παιχνίδι έγινε πάρα πολύ δύσκολη. Στο δεύτερο ημίχρονο αντιδράσαμε, αλλάξαμε πράγματα, πέρασαμε τον Τσέκο μπροστά, παίξαμε με δύο, ρισκάραμε περισσότερο. Προσπαθήσαμε, αλλά δυστυχώς ο αντίπαλος έσπαγε το ρυθμό, έπεφτε συνέχεια κάτω. Νομίζω και σε μια στιγμή που έγινε ένα καθαρό χέρι μες στην περιοχή, ο διαιτητής δεν το έδωσε το πέναλτι, παρότι ο αντίπαλος μπλόκαρε την μπάλα. Και υπήρχε και χρόνος ακόμα να κάνουμε κάτι να πούμε στο παιχνίδι. Δεν τα καταφέραμε. Παρότι στο δεύτερο ημίχρονο ήμασταν πιο ζωντανοί στο παιχνίδι, δηλαδή καταφέραμε να διατηρήσουμε την μπάλα, κλείσαμε τον αντίπαλο, αλλά δεν καταφέραμε να βρούμε φάσεις για να πετύχουμε κάτι, να μπούμε στο παιχνίδι. Συνεχίζουμε την προσπάθεια. Οπωσδήποτε η κατηγορία έχει ιδιαιτερότητες. Τα παιδιά πρέπει να προσαρμοστούν και στα πλαστικά γήπεδα αλλά και στον τρόπο του παιχνιδιού. Δυστυχώς αυτό είναι αν δεν καταφέρεις να μπεις εσύ μπροστά στο σκορ, να αλλάξει το παιχνίδι μορφή. Θα αντιμετωπίσουμε αυτό που είδαμε σήμερα. Συνεχίζουμε την προσπάθεια, δουλειά, τα κεφάλια κάτω. Έχει πολύ δρόμο το πρωτάθλημα. Δεν νομίζω ότι τελειώνει κάτι σήμερα. Σήμερα αρχίσαμε. Θα διορθώσουμε πράγματα και θα συνεχίσουμε. Η προσαρμογή του Όφη στην τριτετική ήρθε με απότομο τρόπο. Προβληματίζει. Στο ποδόσφαιρο μπορεί να έρθει πέρα όλα τα αποτελέσματα. Δεν είσαι σίγουρος ποτέ ότι θα κερδίσεις πάντα ή ότι θα παρουσιάζεις με καλό πρόσωπο πάντα. Αυτό προσπάθεις, αυτό επιδίωξες. Από εκεί και πέρα, κάθε παιχνίδι είναι ένα άλλο παιχνίδι. Είναι μια άλλη περίπτωση. Τρίτη εθνική είναι μια άλλη κατηγορία από αυτό για τον Όφη σίγουρα. Για τον Όφη σίγουρα. Αλλά πρέπει να είμαστε προμένοι να προσαρμοστούμε, να αντιδράσουμε και να παρουσιάσουμε καλύτερα πρόσωπο. Κύριε, σε ποια ομάδα παρουσιάζεται πληγωμένη με βάση από τον διαγωνισμό τη πολύ απόντε λόγω τερματισμού, αποκτήθηκε ο Διαφάνε. Σκέφτεστε πλέον κάτι άλλο μετά το. Έχει περιθώριο ακόμα ένα μήνα, 31 Οκτωβρίου για μεταλλαγή. Δεν νομίζω, κύριε, δεν είναι το θέμα μας αυτό. Ατυχίες και έκτακτα περιστατικά θα συμβαίνουν πάντα στο παιχνίδι. Γι' αυτό είμαστε στο ρόστερ όλοι οι παίκτες και όποιος και να παίζει, η ομάδα πρέπει να έχει την ίδια εικόνα. Μας έχει να αλλάξουμε την νοοτροπία και την προσπάθεια.